Καλησπέρα σας και επίσημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ στην παρουσίαση των αποτελεσμάτων της μεταδιδακτορικής έρευνας με τίτλο «Ανάλυση ηλεκτρογεφαλογραφικών σημάτων και ανάπτυξη διαπαφών εγκεφάλου υπολογιστή». Η παρούσα έρευνα υλοποιήθηκε στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών, λαθάνουσα γλώσσα, υπό την επίβλεψη του κυρίου Μάρκου Τσίπουρα. Ξεκινώντας την εργασία, την παρουσίαση μάλλον της έρευνας, να δούμε λίγο πώς θα κατευθυνθεί η συγκεκριμένη παρουσίαση. Η έρευνα επικεντρώθηκε σε δύο επίπεδα. Η πρώτη κατεύθυνση αφορά την μελέτη νευρολογικών διαταραχών και γνωσιακών καταστάσεων, την ανάπτυξη λοιπόν συστημάτων και μεθοδολογιών που στηρίζονται στην ανίχνευση του εγκεφαλογραφήματος με μεθόδους μηχανικής μάθησης για διάγνωση, πρόβλεψη, συσχέτιση, με τυπικά χαρακτηριστικά και τα ευρήματα που υπάρχουν στο εγκεφαλογράφημα, ενώ ταυτόχρονα η δεύτερη κατεύθυνση αφορά την ανάπτυξη συστημάτων διαπαφής εγκεφάλου υπολογιστή. Αρχικά, για ποιο λόγο είναι σημαντική η ανάλυση του εγκεφαλογραφήματος? Δυστυχώς, λόγω της μεγάλης ανάπτυξης των νευρολογικών παθήσεων. Σε μια πρόσφατη μελέτη του 2024 του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, η οποία δημοσιεύτηκε και στο περιοδικό The Lancet Neurology, αναφέρει ότι 3,4 δισεκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο, ένας στους τρεις δηλαδή, δεν είναι λάθος αυτό το ποσοστό, πάσχουν από κάποια νευρολογική πάθηση. Επικρατέστερες είναι κεφαλαργίες τάσης, ημικρανίες, σχιζοφρένεια, διάφορες εγκεφαλοπάθειες, η επιληψία και διάφορα επιληπτικά σύνδρομα. Και αναφέρει μάλιστα ότι είναι η νούμερο ένα πάθηση για τις disabilities, για τις αναπηρίες παγκοσμίως. Επομένως, έχουμε το δυσάρεστο της αύξησης των νευρολογικών παθήσεων. Ταυτόχρονα, το εγκεφαλογράφημα, το οποίο παραδοσιακά χρησιμοποιείται σαν διαγνωστικό εργαλείο για την ανίχνευση της επιληψίας και των διάφορων επιληπτικών συνδρόμων, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε μία ροπή της νευροφυσιολογίας στη χρήση του εγκεφαλογραφήματος και σε άλλες παθήσεις. Όχι μόνο δηλαδή στην επιληψία, αλλά στην άνοια, η οποία είναι μια γενικότερη ομπρέλα με διάφορους τύπους άνοιας, όπως είναι η Αλτσχάιμερ, η μεταποπροταφική, η Lewy body, η εγγυακή άνοια, που το εγκεφαλογράφημα χρησιμοποιείται πλέον συνεπικουρικά σαν διαγνωστικό εργαλείο, μαζί με άλλα εργαλεία. Και τέλος, στη μελέτη ύπνου. Σε διάφορες διαταραχές οι οποίες λαμβάνουν χώρα στον ύπνο, το εγκεφαλογράφημα έρχεται και εδώ να ανιχνεύσει πρότυπα σε συγκεκριμένα στάδια και να κάνει την κατηγοριοποίηση. Τέλος, η πρόοδος στις φορέσιμες συσκευές έχει δώσει μεγάλη εξέλιξη στο συγκεκριμένο πεδίο. Οι φορέσιμες συσκευές καταγραφής εγκεφαλογραφήματος που παραδοσιακά ήταν πιο βαριές, δεν κρατούσαν η μπαταρία τους, είχαν αυτή την άβολη τοποθέτηση με τα πολλά ηλεκτρόδια, πλέον βλέπουμε ότι είναι ελαφριές, πιο άνετες στη χρήση, πιο εύκολες στην τοποθέτηση. Δεν έχουν αυτού του τύπου τους αισθητήρες, του υγρού τύπου αισθητήρες, αλλά αρκετές από αυτές έχουν τα dry electrodes, όπως λέμε, δηλαδή ηλεκτρόδια τα οποία είναι ξηρού τύπου, άρα επιτυγχάνουν την αγωγημότητα, παρά το γεγονός ότι δεν χρειάζεται κάποιο gel, κάποιο άλλο αγώγιμο υλικό. Όλα αυτά συντελούν στην εξέλιξη του πεδίου και στην αναγκαιότητα του συγκεκριμένου πεδίου. Πόσο μάλλον με αλγορίθμους μηχανικής μάθησης. Η παρούσα έρευνα επικεντρώθηκε όπως σας είπα, σε δύο κατευθύνσεις, στις νευρολογικές διαταραχές και γνωσιακές καταστάσεις, αλλά και στις μελέτες, στις διαπαφές εγκεφάλου υπολογιστή. Όσον αφορά τις νευρολογικές διαταραχές, μελετήσαμε τρεις κατηγορίες, τρεις ασθένειες, την επιληψία, την άνοια και τη δυσλεξία, που δεν είναι μια νευρολογική νόσος, ωστόσο έχει νευρολογικό αποτύπωμα. Στην επιληψία επικεντρωθήκαμε στην ανίχνευση των επιληπτικών κρίσεων, αλλά και στην αξιολόγηση του μεγέθους του παραθύρου, του χρονικού παραθύρου μέσα στο οποίο λαμβάνει η χώρα η κρίση, για να μπορέσουμε να δούμε αν αυτό το παράθυρο έχει επαρκή, μάλλον πόσο είναι αυτό το μέγεθος του παραθύρου, το
το οποίο έχει υπαρκή διακριτική ικανότητα. Στην άνοια μελετήσαμε αυτό που θέλουν οι νευρολόγοι, το ποσοτικοποιημένο ηλεκτροκεφαλογράφημα. Μελετήσαμε λοιπόν τη συσχέτιση του ηλεκτροκεφαλογραφήματος και των τυπικών χαρακτηριστικών που εμφανίζονται στο ηλεκτροκεφαλογράφημα με το Mini-Mental Score, ένα σκορ που προκύπτει μέσα από το διαγνωστικό εργαλείο το οποίο συσκευάζεται στην άνοια. Είδαμε τη διάκριση της Alzheimer από τη μεταποκαταρκτική άνοια. Όπως σας είπα, είναι δύο τύποι άνοιας, οι οποίες έχουν μεγάλο υπολασμό. Η Alzheimer είναι η πρώτη πάθηση και η μεταποκαταρκτική άνοια είναι η δεύτερη πάθηση παγκοσμίως, η οποία. Η δεύτερη άνοια παγκοσμίως, η οποία έχει το μεγαλύτερο υπολασμό. Επομένως, επικεντρωθήκαμε και στην διάκριση ανάμεσα στην Alzheimer από μεταποκαταρκτική. Και τέλος, στη δυσλεξία, είδαμε αυτά τα πρότυπα, τα εγκεφαλικά, αυτά τα pattern τα εγκεφαλικά, τα οποία εμφανίζονται σε αυτή την κατάσταση, στην δυσλεξία, ανάμεσα σε υγιή άτομα και άτομα τα οποία έχουν μαθησιακές δυσκολίες. Προσπαθήσαμε να κάνουμε την διάκριση ανάμεσα σε αυτές τις δύο κατηγορίες, άρα να ταξινομήσουμε τα πρότυπα και ταυτόχρονα μελετήσαμε την αλληλεπίδραση των εγκεφαλικών αυτών προτύπων με γενετικούς και επιγενετικούς παράγοντες, όπως είναι το στρες. Ξεκινώντας στην επιληψία, η πρώτη εργασία η οποία δημοσιεύτηκε και είναι καλό να αναφέρουμε στην αρχή, αφορά μια βιβλιογραφική ανασκόπηση, μια συστηματική βιβλιογραφική ανασκόπηση, θέλοντας να δούμε τις μελέτες αυτές οι οποίες έχουν δημοσιευτεί στο πεδίο της ανάλυσης του εγκεφαλογραφήματος μαζί με αλγορίθμους μηχανικής μάθησης. Εδώ ο σχεδιασμός της μεθοδολογίας έγινε με βάση τη μεθοδολογία Πρίσμα, μια έγκυρη μεθοδολογία, σύμφωνα με την οποία χρησιμοποιούμε λέξεις κλειδιά, συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά, για να ψάξουμε στις πιο γνωστές βάσεις, στα πιο γνωστά αποθετήρια εργασιών, δημοσιευμένων εργασιών. Εδώ έχουμε αναζήτηση στην IEEE Explore, στο Scopus, στο Science Direct και στο PubMed. Από την αναζήτηση προέκυψαν 1515 καταγραφές, δηλαδή 1515 paper, τα οποία έχουν δημοσιευτεί στο χρονικό διάστημα 2017 έως 2022. Είναι ένας αρκετά μεγάλος αριθμός για αυτήν την πενταετία, ενώ εφαρμόσαμε συγκεκριμένα κριτήρια, ούτως ώστε να επικεντρωθούμε στις εργασίες αυτές τις οποίες καλύπτουν το ερευνητικό αντικείμενο το οποίο αναζητούμε. Με βάση λοιπόν τα κριτήρια, καταλήξαμε σε 190 εργασίες δημοσιευμένες σε επιστημονικά περιοδικά. Μελετήσαμε αυτές τις εργασίες όσον αφορά τη βάση δεδομένων που χρησιμοποιούν, τις τεχνικές επεξεργασίες του εγκεφαλογραφήματος, αλλά και τους αλγορίθμους μηχανικής μάθησης, οι οποίοι εφαρμόζονται για να αξιολογήσουν τη μεθοδολογία. Στις βάσεις δεδομένων είδαμε ότι ως επιτοπλίστων οι βάσεις που χρησιμοποιούνται περισσότερο είναι η βάση της Βόνης, τη CHD-MIT από το Children's Hospital of Boston, του Freiburg, αλλά και διάφορες άλλες βάσεις, ανάλογα η κάθε μία με τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματά της. Ενώ στην επεξεργασία σήματος είδαμε ότι οι ερευνητές ως επιτοπλίστων χρησιμοποιούν time frequency ανάλυση, στο 60 περίπου των εργασιών που μελετήσαμε, ενώ χωρίσαμε και τις υπόλοιπες εργασίες με βάση την τεχνική που χρησιμοποιούν στο time domain, στο frequency domain ή αν χρησιμοποιούν απευθείας από το σήμα. Αν παίρνουν δηλαδή το σήμα έτσι όπως είναι, έτσι όπως προέρχεται από τον εγκεφαλογράφο, χωρίς προεπεξεργασία, και το χρησιμοποιούν σαν είσοδο σε κάποιο συνελεκτικό νευρονικό δίκτυο. Κάναμε λοιπόν και την ταξινόμηση με βάση τους classifiers που χρησιμοποιούν και είδαμε ότι στην επιληψία χρησιμοποιούνται και παραδοσιακοί αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης, αλλά και ensemble αλγόριθμοι, όπως επίσης και συνελεκτικά νευρονικά δίκτυα.
Στα αποτελέσματα παρατηρήσαμε ότι η πλειονότητα των εργασιών χρησιμοποιεί τη βάση της Βόνης για έλεγχο της μεθοδολογίας. Μία βάση η οποία έχει το πλεονέκτημα ότι ήταν η πρώτη βάση η οποία δημοσιεύτηκε με ηλεκτροεγκεφαλογραφήματα επιληπτικά. Ταυτόχρονα έχει και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει όσον αφορά το μέγεθος της βάσης, δηλαδή τον αριθμό των ατόμων που έχουμε. Ωστόσο, βλέπουμε ότι υπάρχει υψηλό ποσοστό των εργασιών που χρησιμοποιούν μόνο τη συγκεκριμένη βάση για να ελέγξουν τις μεθοδολογίες τους. Ταυτόχρονα, χωρίσαμε και επιπλέον τις εργασίες τις οποίες βρήκαμε σε δύο χρονικές περιόδους, από το 2019 έως το 2017 έως το 2019 και από το 20 έως το 2022. Για να ελέγξουμε την τάση η οποία δημιουργείται όσον αφορά τις μεθοδολογίες. Και εδώ είδαμε ότι τα νευρονικά δίκτυα έχουν μία αύξηση της τάξης του 50% στην χρήση των μεθοδολογιών όσον αφορά την ανίχνευση της επιληψίας στις μεθοδολογίες. Ενώ συμπερασματικά να πούμε ότι δεν υπάρχει ακόμα βάση δεδομένων με επιληπτικά σύνδρομα όπου να είναι ανοιχτά προσβάσιμη και να έχει να έχει ένα επαρκή αριθμό δεδομένων. Στην επιληψία τώρα, αυτό που θελήσαμε να κάνουμε ως πειραματικά είναι να ελέγξουμε το μέγεθος του παραθύρου, δηλαδή το χρονικό διάστημα που δίνει την καλύτερη διακριτική ικανότητα όταν χρησιμοποιείται στην επεξεργασία του σήματος. Εδώ χρησιμοποίησαμε τη βάση δεδομένων της Βόνης, η οποία έχει 5 ασθενείς με επιληψία και 5 ασθενείς χωρίς επιληψία, που είναι υγιείς μάρτυρες ή αλλιώς controls, όπως συνηθίζουμε να λέμε στις μελέτες. Τα δεδομένα μας προεπεξεργάστηκαν, εφαρμόσαμε φίλτρα, ούτως ώστε να αφαιρεθεί ο πλεονάζων θόρυβος, αλλά και ταυτόχρονα χωρίσαμε το εγκεφαλογράφημα, τα εγκεφαλογραφήματα σε περιοχές του 1 έως 24 δευτερολέπτων. Ευχαριστώ. Και υπολογίσαμε ορισμένα χαρακτηριστικά. Το πιο βασικό χαρακτηριστικό, οι ρυθμοί του εγκεφαλογραφήματος, δ, θ, α, β και γ. Μια μικρή παρένθεση εδώ, να μιλήσουμε λίγο για τους ρυθμούς. Οι ρυθμοί του εγκεφαλογραφήματος είναι ουσιαστικά τα εγκεφαλικά πρότυπα, το εγκεφαλογράφημα που εμφανίζεται κατά τη διάρκεια συγκεκριμένων διεργασιών. Ο ρυθμός δ και θ εμφανίζεται τυπικά κατά τον ύπνο, είτε στο βαθύ ύπνο είτε στο στάδιο πριν το βαθύ ύπνο. Ενώ ο ρυθμός α, β και γ είναι οι ρυθμοί, όπως λέμε, εγρήγορσης. Οι ρυθμοί δηλαδή που εμφανίζονται στο εγκεφαλογράφημα, καλή ώρα όπως εσείς τώρα που με ακούτε με προσοχή, ο ρυθμός γ, ενώ ο α και ο β είναι οι πιο χαμηλοί ρυθμοί που εμφανίζονται στην εγρήγορση, είμαστε ξύπνοι, αλλά με τα μάτια κλειστά εμφανίζεται ο α και με τα μάτια ανοιχτά εμφανίζεται ο β. Εμφανίζεται, εννοούμε, επικρατεί στο εγκεφαλογράφημα και σε συγκεκριμένες περιοχές. Άρα, υπολογίσαμε τους ρυθμούς αυτούς, αλλά και διάφορα στατιστικά χαρακτηριστικά, όπως η μέση τιμή, η διάμεσος, η διακύμανση. Και όλο αυτό το διάνυσμα χαρακτηριστικών το δώσαμε σαν είσοδο σε έναν ταξινομητή, σε έναν απλό single layer ταξινομητή, νευρονικό δίκτυο, για να κάνει την κατηγοριοποίηση στις 5 κλάσεις. 5 κλάσεις, ZONFS, με τα γράμματα αυτά αναφερόμαστε στα εγκεφαλογραφήματα της κάθε κατηγορίας. Με το Z μιλάμε για τα άτομα, τα εγκεφαλογραφήματα που προέρχονται από άτομα που έχουν τα μάτια ανοιχτά. Με το O, τα εγκεφαλογραφήματα που προέρχονται από άτομα με τα μάτια κλειστά. NFS αφορούν εγκεφαλογραφήματα από ασθενείς, ενώ τα ZO είναι τα υγιή άτομα. Άρα στο NFS έχουμε τα επιληπτικά. N είναι, μάλλον S πρώτα να πούμε, είναι κατά τη διάρκεια της κρίσης, ενώ το N και το F είναι ανάμεσα στις κρίσεις. Δηλαδή το άτομο την ώρα που πήραμε το εγκεφαλογράφημα είναι επιληπτικό, δεν έκανε κρίση. Στο N πήραμε το εγκεφαλογράφημα από την περιοχή του εγκεφάλου την επιληπτογενή, ενώ στο F αλλά από την αντίθετη. Επιχειρήσαμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το πρόβλημα 5 κλάσεων, το οποίο όσοι ασχολείστε και οι περισσότεροι ασχολείστε εδώ μέσα με μηχανική μάθηση, είναι ένα σχετικά δύσκολο πρόβλημα από τη στιγμή που έχουμε 5 κατηγορίες να διαχωρίσουμε. Εδώ είδαμε λοιπόν μια μικρή παρένθεση
Στην διαφάνεια βλέπετε τα αποτελέσματα όσον αφορά τις εποχές που χωρίσαμε, τα δευτερόλεπτα. Χάρη συντομίας χώρου δεν αναφέρονται όλα, ενώ έχουμε ελέγξει όλα τα παράθυρα από 1 έως μεγέθους 1 έως 24. Είδαμε ότι τα αποτελέσματα ακρίβειας, τα οποία είναι τα υψηλότερα σε αυτά τα πειράματα, σε αυτό το πείραμα, είναι για τις περιοχές, για τις εποχές των 20 και 21 δευτερολέπτων. Αρκετά μεγάλο παράθυρο, το οποίο μας έχει δώσει βέβαια και πολύ υψηλή ακρίβεια όσον αφορά την ταξινόμηση των 5 κλάσεων. Στην άνοια, εδώ έχουμε μείνει αρκετά όσον αφορά τις δουλειές οι οποίες έχουν δημοσιευτεί και τη μελέτη η οποία έχει γίνει. Η πρώτη εργασία η οποία δημοσιεύσαμε, και μάλιστα τη δημοσιεύσαμε στο περιοδικό International Journal of Neural Systems, το οποίο έχει Impact Factor 8, αφορά μια συστηματική ανασκόπηση της βιβλιογραφίας και πάλι. Εδώ μας ενδιαφέρει τι έχει γίνει στο εγκεφαλογράφημα στην άνοια με αλγορίθμους μηχανικής μάθησης. Επομένως, το ερώτημα το οποίο θέσαμε, με βάση μάλλον το οποίο κάναμε την αναζήτηση σε σκόπους IEEE Explore, Science Direct και PubMed, το βλέπετε στη διαφάνεια, τα keywords τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει, Alzheimer's και EEG, αλλά όχι σε ζώα. Καταλήξαμε σε 1492 εγγραφές και αυτή η συστηματική ανασκόπηση έγινε με πρίσμα, από τις οποίες 1492 με βάση συγκεκριμένα κριτήρια αφαιρέθηκαν και καταλήξαμε στις 49 εργασίες τις οποίες μελετήσαμε στο τέλος. Αυτές οι 49 εργασίες χωρίστηκαν σε 2 γενικές κατηγορίες σύμφωνα με το objective, με το σκοπό της μελέτης. Αν ο σκοπός ήταν η ανίχνευση της άνοιας ή αν ο σκοπός ήταν η εκτίμηση της άνοιας, της σοβαρότητας μάλλον της νόσου, μέσω του Mini-Mental Score, όπως αποτυπώνεται στο Mini-Mental Score, σε σχέση με τους ποιοτικούς βιοδείκτες οι οποίοι εμφανίζονται στο εγκεφαλογράφημα. Ταυτόχρονα, κάθε κατηγορία χωρίστηκε σε 3 υποκατηγορίες, ανάλογα με τα χαρακτηριστικά του εγκεφαλογραφήματος, τα οποία χρησιμοποιούν οι ερευνητές στην ανάλυση του εγκεφαλογραφήματος στην άνοια, στην Alzheimer συγκεκριμένα. Και αυτά είναι χαρακτηριστικά τα οποία έχουν να κάνουν με την επιβράδυνση του εγκεφάλου, με την πολυπλοκότητα και με το συγχρονισμό. Συμπερασματικά είδαμε ότι όσον αφορά το κομμάτι της μηχανικής μάθησης, οι μηχανές δενισμάτων υποστήριξης, support vector machines, όπως έχει συνηθίσει όλο στα αγγλικά, χρησιμοποιούνται στα μεγαλύτερο ποσοστό των εργασιών, ενώ εργασίες οι οποίες έχουν να κάνουν με βαθιά μάθηση, με συνελεκτικά δίκτυα, δεν χρησιμοποιήθηκαν τόσο πολύ, κυρίως λόγω του μεγάλου προβλήματος της έλλειψης των δεδομένων, των ανοιχτά προσβάσιμων δεδομένων στο εγκεφαλογράφημα. Από αυτή την βιβλιογραφική ανασκόπηση προέκυψαν ορισμένες εργασίες. Έχουμε επιλέξει να σας δείξουμε τις 2 από αυτές οι οποίες έχουν δημοσιευτεί σε επιστημονικά περιοδικά. Η πρώτη εργασία, ο σκοπός της ήταν η αυτόματη ανίχνευση της Alzheimer και η διάκρισή της από τη μεταποκροταφική άνοια μέσω ποσοτικών βιοδικτών. Μέσω δηλαδή ποσοτικού ηλεκτροεγκεφαλογραφήματος. Εδώ ξεκινήσαμε μια συνεργασία με το ΑΧΕΠΑ, με την Β' Νευρολογική Κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ, με την κυρία Φράντου και τον κύριο Ιωαννίδη, με τους οποίους συνεργαστήκαμε για να μας δώσουν τα ηλεκτροεγκεφαλογραφήματα, τα τυπικά ηλεκτροεγκεφαλογραφήματα των πιο καθαρών περιστατικών όσον αφορά την Alzheimer και την μεταποκροταφική άνοια. Η πρώτη αυτή μελέτη, λοιπόν, χρησιμοποίησε 28 κλινικές καταγραφές ηλεκτροεγκεφαλογραφήματος, από τις οποίες οι 10 αφορούσαν άτομα με Alzheimer και οι 10 με μεταποκροταφική άνοια και 8 υγιή άτομα για την ομάδα ελέγχου, για να μπορέσουμε να κάνουμε την κατηγοριοποίηση. Ενώ στην προεπεξεργασία των σημάτων χρησιμοποίησαμε
Φιλτράρισμα, τη μέθοδο ICA για να αφαιρέσουμε θόρυβο ο οποίος υπήρχε στα σήματα. Εδώ, επειδή ακριβώς τα εγκεφαλογραφήματα προέρχονται από κλινικούς ηλεκτροεγκεφαλογράφους και δεν είναι online διαθέσιμα καθαρισμένα σήματα, είχαμε και ένα στάδιο νωρίτερα της προεπεξεργασίας για να μπορέσουμε τα δεδομένα μας να τα βάλουμε στην πλατφόρμα, στο MATLAB, στο περιβάλλον, να τα επεξεργαστούμε ή σε οποιοδήποτε υπολογιστικό, με οποιοδήποτε τρόπο. Άρα, καθαρίσαμε τα σήματά μας για να έχουμε καθαρή πληροφορία, υπολογίσαμε χαρακτηριστικά όπως είναι η ενέργεια του κάθε ρυθμού, αλλά και στατιστικά χαρακτηριστικά και εδώ, μέση τιμή, IQR, τυπική απόκληση. Τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά βλέπουμε ότι στην βιβλιογραφία εμφανίζουν είτε μείωση είτε αύξηση. Για παράδειγμα, στην άνοια, αυτό που συμβαίνει είναι κλινικά αυτό που συμβαίνει, εμφανίζονται διάχυτα βραδιρυθμίες. Δηλαδή, έχουμε μία μετατόπιση του εγκεφαλικού ρυθμού από τον ρυθμό εγρήγορσης, από εκεί για να το πούμε πιο απλά, που περιμέναμε α και β ρυθμό, βλέπουμε δ και θ. Άρα, ελέγξαμε το χαρακτηριστικό της ενέργειας για να δούμε αν όντως εμφανίζει μεγαλύτερο ποσοστό στα άτομα της άνοιας από ό,τι στα άτομα που δεν έχουν. Ενώ η ταξινόμηση έγινε με διάφορους αλγορίθμους. Ο αλγόριθμος Random Forest είχε την καλύτερη ικανότητα στη διάκριση. Στο πρόβλημα δύο κλάσεων που αφορά την Alzheimer έναντι των υγιών μαρτύρων και την μεταποκροταφική άνοια, το FTD που βλέπετε εδώ, έναντι της ομάδας ελέγχου. Το paper αυτό, μάλλον βλέπετε στην διαφάνεια ένα συγκριτικό πίνακα της συγκεκριμένης εργασίας με άλλες εργασίες οι οποίες έχουν δημοσιευτεί με παρόμοιο που αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα, με τις μεθοδολογίες στη διαφάνεια αλλά και με τα άτομα τα οποία έχουν χρησιμοποιήσει. Βλέπετε ότι τα αποτελέσματα της εργασίας είναι συγκρίσιμα με τα αποτελέσματα των άλλων ερευνητών. Βέβαια, δεν μπορούμε να πούμε ότι κάνουμε και άμεση σύγκριση, γιατί δεν έχουμε τα ίδια δεδομένα που χρησιμοποίησαμε εμείς στην εργασία μας με τα δεδομένα που χρησιμοποίησαν οι ερευνητές σε άλλες εργασίες. Ωστόσο, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε υψηλή ακρίβεια, ευαισθησία και ειδικότητα ανάλογα το πρόβλημα στην διάκριση, στην ταξινόμηση των εγκεφαλογραφικών σημάτων. Και αυτό που είναι σημαντικό εδώ να πούμε είναι ότι η συγκεκριμένη εργασία για επικύρωση του μοντέλου χρησιμοποίησε το Leave-on Subject Out, Leave-on Patient Out, την μέθοδο επικύρωσης, ενώ στις περισσότερες εργασίες χρησιμοποιούσαν το Tenfold Cross Validation, με αποτέλεσμα ένα υψηλό ποσοστό ακρίβειας, να πολλές φορές ελοχεύει τον κίνδυνο της υπερπροσαρμογής στα δεδομένα με το Tenfold Cross Validation. Η δεύτερη εργασία η οποία είδαμε στην άνοια και δημοσιεύτηκε στο IEEE Access είναι μια εργασία η οποία παρουσιάζει μια καινοτόμα αρχιτεκτονική όσον αφορά το κομμάτι της μηχανικής μάθησης, το DiceNet, όπως το ονομάσαμε, από το Dual Input Convolutional Encoder Network, που στην ουσία είναι ένας συνδυασμός συνελεκτικών νευρονικών δικτύων με transformers. Εδώ αναπτύξαμε περισσότερο τα δεδομένα μας, συγκεντρώσαμε περισσότερες καταγραφές από το ΑΧΕΠΑ, από τη Β' Νευρολογική και είχαμε πλέον 88 κλινικές καταγραφές με ασθενείς με νόσο Alzheimer και μεταποκροταφική άνοια. Επεξεργαστήκαμε τα σήματά μας για να αφαιρέσουμε το θόρυβο και να βρούμε τους ρυθμούς, τους εγκεφαλικούς και υπολογίσαμε τα χαρακτηριστικά, δύο χαρακτηριστικά εδώ, την ισχύ ζώνης του κάθε ρυθμού, αλλά και το Spectral Coherence Connectivity. Ένα χαρακτηριστικό συνδεσιμότητας. Επειδή ακριβώς έχουμε δει ότι ο συγχρονισμός και η συνδεσιμότητα στο ηλεκτροεγκεφαλογράφημα των ασθενών με άνοια μειώνεται, θελήσαμε να δούμε και πώς αυτό το χαρακτηριστικό συμμετέχει στην εκπαίδευση του αλγορίθμου για την διάκριση ανάμεσα στις κατηγορίες.
Η ταξινόμηση λοιπόν έγινε με το DiceNet, που ουσιαστικά παίρνει σαν η αρχιτεκτονική πώς είναι. Είπαμε το κεφαλογράφημα χωρίζεται σε εποχές των 30 δευτερολέπτων. Υπολογίζουμε τα δύο χαρακτηριστικά, τους ρυθμούς και το connectivity. Κάθε ένα από αυτά τα χαρακτηριστικά μετατρέπεται σε εικόνα, όπου τριών διαστάσεων. Κάθε διάσταση μάλλον έχει το χρόνο, τη συχνότητα αλλά και τα κανάλια. Στη συνέχεια τα χαρακτηριστικά δίνονται σε δύο ξεχωριστά συνελεκτικά μπλοκ για να μειωθούν αυτά τα χαρακτηριστικά και έπειτα σε δύο παράλληλα transformer encoders για να γίνει η συσχέτιση μεταξύ των χαρακτηριστικών και στο τέλος το τελικό διάνυσμα χαρακτηριστικών που προέρχεται από το συνδυασμό όλων αυτών δίνεται σαν είσοδος σε ένα feed-forward νευρονικό δίκτυο. Για να καταλήξουμε στο πρόβλημα της διάκρισης ανάμεσα σε Alzheimer και control ή της μεταποκροταφικής άνοιας και control. Στη διαφάνεια βλέπετε και πάλι ένα συγκριτικό πίνακα, όπου εδώ είπαμε ότι η εκπαίδευση και η επικύρωση του αλγορίθμου έγινε του DiceNet και εδώ με λίγο patient out. Και σε αυτή την περίπτωση βλέπετε ότι έχουμε υψηλά ποσοστά όσον αφορά την ακρίβεια, την ικανότητα να ξεχωρίζουμε τους ασθενείς, αλλά και την ικανότητα να ξεχωρίζουμε τα υγιή άτομα. Ενώ είδαμε ότι η ισχύς ζώνης του κάθε ρυθμού είχε καλύτερα αποτελέσματα από τη συνδεσιμότητα. Η αναγκαιότητα που είδαμε στην Alzheimer και νιώθω πολύ υπερήφανη για αυτή τη δουλειά είναι ότι, όπως σας είπα, δεν υπάρχουν διαθέσιμες online βάσεις δεδομένων με ηλεκτροκεφαλογραφήματα από άτομα με άνοια. Επομένως, το πρόβλημα αυτό ήρθαμε να το αντιμετωπίσουμε. Δημοσιεύσαμε την πρώτη δημόσια διαθέσιμη βάση δεδομένων με ηλεκτροκεφαλογραφήματα, με κλινικά ηλεκτροκεφαλογραφήματα από ασθενείς με Alzheimer και ασθενείς με μεταποκροταφική άνοια, όπως και από υγιή άτομα. Η βάση αυτή είναι διαθέσιμη στην πλατφόρμα Open Neuro, μια πλατφόρμα, η οποία έχει φιλοξενεί πάρα πολλά δεδομένα νευρολογικά, τόσο από βιωσίματα όσο και από εικόνες. Βλέπετε ορισμένα ορισμένες μετρικές που δίνει η πλατφόρμα, με το πόσες λήψεις έχει μέχρι στιγμής, έχει 5.585, ενώ στην κατηγορία του κεφαλογραφήματος είναι η βάση, η most viewed βάση, η βάση με τις περισσότερες προβολές. Και αυτό δείχνει μάλλον και τη δυναμική του κεφαλογραφήματος στην άνοια. Κάτι το οποίο δεν βλέπαμε τα προηγούμενα χρόνια, αλλά βλέπουμε πάρα πολύ την τάση, την ερευνητική, να στρέφεται εκτός από την επιληψία και στην άνοια. Η συγκεκριμένη βάση δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Data της NVI και έγινε cover στο εξώφυλλο του Ιουνίου του 2023, το μήνα δηλαδή όπου δημοσιεύτηκε. Νομίζω μέχρι στιγμής έχει 50 ετεροαναφορές από ό,τι ήταν χθες. Το επόμενο πρόβλημα το οποίο μελετήσαμε είναι η δυσλεξία, το οποίο, όπως είπαμε, δεν είναι μια νευρολογική πάθηση, ωστόσο έχει ένα νευρολογικό αποτύπωμα. Εδώ δεν χρησιμοποίησαμε κλινικές καταγραφές, αλλά καταγραφές οι οποίες προήλθαν από μια φορέσιμη συσκευή καταγραφής του ηλεκτροκεφαλογραφήματος και αυτή είναι η Emotiv Epoch Plus. Η συγκεκριμένη συσκευή, τη βλέπετε και στη διαφάνεια, είναι μια εμπορική συσκευή, έχει 14 αισθητήρες, είναι εύκολη σχετικά στη χρήση, έχει βέβαια και αυτή τα μειονεκτήματά της τα οποία διαπιστώσαμε στην πορεία όσον αφορά τις μεγάλες καταγραφές και τη διάρκεια της μπαταρίας, θα τα πούμε και αυτά. Είναι όμως της Emotiv, που είναι η πρώτη εταιρεία που έδωσε σε μαζική παραγωγή τις συσκευές του ηλεκτροκεφαλογραφήματος. Είναι οι πρώτες εμπορικά διαθέσιμες συσκευές.
Τα άτομα τα οποία χρησιμοποιήσαμε ήταν 26, 12 και 14, 14 άτομα με αναπτυξιακή δυσλεξία και 12 χωρίς δυσλεξία. Όλοι ήταν φοιτητές του τμήματος λογοθεραπείας του Πανεπιστήμιου Ιωαννίνων, οι οποίοι υποβλήθηκαν σε μια εργασία, σε ένα γνωσιακό τεστ δεξιοτήτων, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της καταγραφής του εγκεφαλογραφήματος, τα άτομα αυτά είχαν ένα ερωτηματολόγιο και έπρεπε να επιλέξουν τη σωστή απάντηση ανάμεσα σε αυτό που βλέπουν, οπτική αναγνώριση, σε αυτό που ακούν, ακουστική δηλαδή αναγνώριση της λέξης, και αυτό που βλέπουν ενώ ταυτόχρονα παίζει μια μουσική. Είχαν για παράδειγμα να επιλέξουν τη σωστή λέξη ανάμεσα σε μια τριάδα φοβάμαι, φοδάμε, δοφάμε. Ή σε μια άλλη λέξη η οποία ήταν οπτική και δεν είχαν να την ακούν. Η προεπεξεργασία και εδώ αφορά το φιλτράρισμα των σημάτων για να μειωθεί ο θόρυβος, και υπολογίσαμε τα χαρακτηριστικά των ρυθμών αλλά και την εντροπία σαν, ενώ η ταξινόμηση έγινε με διάφορους αλγορίθμους. Ο Random Forest έδειξε την καλύτερη ακρίβεια και την καλύτερη επίδοση στο πρόβλημα των δύο κλάσεων. Εδώ βέβαια, εκτός από το πρόβλημα αυτό καθεαυτό, δηλαδή δυσλεξία έναντι κοντρόλ, ελέγξαμε και περιοχές ενδιαφέροντος. Επειδή ακριβώς στη δυσλεξία, γενικότερα στις μαθησιακές δυσκολίες, υπάρχουν συγκεκριμένα κέντρα ελέγχου στον εγκέφαλο που αφορούν την αναγνώριση και την ακοή, το πώς διαβάζω μία λέξη, πώς την ακούω αυτή τη λέξη, είναι οι περιοχές Βέρνικη και Μπρογκά. Χωρίσαμε το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα σε 9 περιοχές ενδιαφέροντος, σε όλο τον εγκέφαλο, αριστερό ημισφαίριο, δεξί ημισφαίριο ή και στους λοβούς, για να δούμε πώς, αν υπάρχει καλύτερη ανίχνευση στις συγκεκριμένες περιοχές ή όχι. Τα αποτελέσματα και εδώ έχουν υψηλό ποσοστό όσον αφορά την ακρίβεια, την ευαισθησία και την ειδικότητα, ενώ παρατηρήσαμε ότι στις περιοχές ενδιαφέροντος, όπως είναι η κορπαθική λοβή, που εκεί εμφανίζονται τα συγκεκριμένα κέντρα ελέγχου, που έχουν να κάνουν με το πώς αναγνωρίζουμε την οπτική πληροφορία και πώς αναγνωρίζουμε την ακουστική πληροφορία και βρίσκονται στον κορπαθικό λογό, έχουμε ακόμα πιο υψηλή ταξινόμηση, ακόμα πιο υψηλή ακρίβεια. Ενώ άλλη μια εργασία η οποία δημοσιεύτηκε σε αυτό το πεδίο έχει να κάνει με την ανίχνευση, με τη συσχέτιση των εγκεφαλικών προτύπων, της εγκεφαλικής δραστηριότητας, με επιγενετικούς και γενετικούς παράγοντες. Γενετικούς παράγοντες δηλαδή με γονίδια τα οποία σε εισαγωγικά έχουν κατηγορηθεί για τις μαθησιακές δυσκολίες. Για να το πούμε καλύτερα, έχουν εμφανιστεί στα άτομα με μαθησιακές δυσκολίες. Και με το στρες. Και εκεί είδαμε συσχέτιση ανάμεσα στα ευρήματα που εμφανίζονται στο εγκεφαλογράφημα και στα γονίδια. Η εργασία αυτή έγινε μαζί με το Εργαστήριο Γενετικής στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Όπως σας είπα στην παρουσίαση, θα δούμε δύο κατευθύνσεις. Η μία κατεύθυνση έχει να κάνει με νευρολογικές παθήσεις και το πώς μελετήσαμε το εγκεφαλογράφημα σε αυτές, και η δεύτερη με την ανάπτυξη συστημάτων διεπαφής εγκεφάλου υπολογιστή. Με τον όρο αυτό αναφερόμαστε σε συστήματα τα οποία επιτρέπουν την άμεση επικοινωνία του εγκεφάλου με μια εξωτερική συσκευή. Συνήθως είναι ένας υπολογιστής, ένας ρομποτικός βραχίωνας, μια οποιοδήποτε εξωτερική συσκευή, χωρίς όμως την άμεση κίνηση του υποκειμένου, χωρίς την χρήση περιφερειακών νευρώνων ή μειών. Στην εικόνα βλέπετε διάφορες συσκευές καταγραφής ηλεκτροεγκεφαλογραφήματος. Τις περισσότερες από αυτές τις έχουμε στο Εργαστήριο Βιοιατρικής Τεχνολογίας και Ψηφιακής Υγείας. Κάθε μία έχει τα χαρακτηριστικά της τα ιδιαίτερα. Άλλες έχουν περισσότερα ηλεκτρόδια, άλλες έχουν λιγότερα, όπως για παράδειγμα το Emotive Epoch Plus που είδαμε πριν, έχει 14 ηλεκτρόδια,
ενώ το Muse της Interaction έχει 5 και ακόμα λιγότερα το Mindwave της NeuroSky που έχει ένα μόνο ηλεκτρόδιο. Ενώ στην κινούμενη εικόνα βλέπετε τον Κοσμά Γλαβά, υποψήφιο διδάκτορα στο τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών και συγκεκριμένα στο Εργαστήριο Βιοϊατρικής Τεχνολογίας και Ψηφιακής Υγείας, ο οποίος ανέπτυξε το συγκεκριμένο σύστημα, ένα έξυπνο σύστημα ελέγχου του ηλεκτρικού αμαξιδίου μέσω νοητικών εντολών. Το σύστημα αυτό υλοποιήθηκε στο πλαίσιο της δράσης ερευνό και ονοτομό δημιουργό, ονομάζεται IntelliWheelchair και δύο λόγια να πούμε για το πώς λειτουργεί αυτό το έξυπνο σύστημα. Αρχικά έχουμε δύο στάδια, έχουμε την εκπαίδευση και τον έλεγχο. Η εκπαίδευση γίνεται σε μη πραγματικό χρόνο, ενώ ο έλεγχος του αμαξιδίου γίνεται σε πραγματικό χρόνο. Κατά το στάδιο της εκπαίδευσης χρησιμοποιούμε τα ηλεκτροκεφαλογραφήματα, συλλέγουμε τα ηλεκτροκεφαλογραφήματα από τους αναβάτες, από τα υποκείμενα, κατά τη διάρκεια σύμφωνα με ένα πρωτόκολλο. Κατά τη διάρκεια μιας σκέψης. Μπορεί να σκέφτονται ότι κουνάνε το δεξί τους χέρι ή ότι κουνάνε το αριστερό τους χέρι ή ότι στρέφουν τα μάτια τους δεξιά ή στρέφουν τα μάτια τους αριστερά ή ανοιγοκλίνουν τα μάτια τους συνεχόμενα ή πολύ έντονα. Συγκεντρώνουμε λοιπόν τα εγκεφαλογραφήματα, γίνεται κατάλληλη προεπεξεργασία, φιλτράρισμα, καθάρισμα του θορύβου κτλ. Εξάγουμε χαρακτηριστικά, συνήθως χαρακτηριστικά τα οποία έχουν χαμηλό υπολογιστικό κόστος και γίνεται η κατηγοριοποίηση των νοερών εντολών. Ανάλογα με το τι είναι το κάθε πρωτόκολλο, το τι έχει σκεφτεί να υλοποιήσει νοερά, δηλαδή ποια κίνηση έχει σκεφτεί ότι υποκείμενο. Ενώ κατά τη διάρκεια του online ελέγχου, τι έχουμε σε πραγματικό χρόνο την κίνηση του αμαξιδίου. Ο αναβάτης, το υποκείμενο που πλέον είναι στο αμαξίδιο, φοράει τη φορέσιμη συσκευή καταγραφής του ηλεκτροκεφαλογραφήματος. Τα εγκεφαλογραφήματα αυτά στέλνονται σε πραγματικό χρόνο μέσω Bluetooth σε έναν υπολογιστή. Εδώ υπολογίζουμε τα χαρακτηριστικά και γίνεται η κατηγοριοποίηση των νοερών εντολών με βάση την εκπαίδευση η οποία έχει γίνει στο προηγούμενο στάδιο, δηλαδή κατά την offline περίοδο, όχι σε πραγματικό χρόνο. Χρησιμοποιείται δηλαδή αυτή η γνώση η οποία έχει παραχθεί και γίνεται η κατηγοριοποίηση των νοερών εντολών. Με βάση την κατηγοριοποίηση δίνεται και η εκτελεστική εντολή, η εντολή λοιπόν του ελέγχου του αμαξιδίου, της κίνησης των τροχών, είτε δεξιά, είτε αριστερά, είτε ευθεία. Σε αυτό το πλαίσιο αναπτύχθηκαν αρκετές δουλειές. Θα σας παρουσιάσουμε δύο από αυτές, όπου έγιναν για την αξιολόγηση του συγκεκριμένου συστήματος, όπου αρχικά δημιουργήθηκαν δύο παιχνίδια, το παιχνίδι Zombie Jumper και το Mind the Move. Το Zombie Jumper είναι ένα παιχνίδι δύο διαστάσεων, ενώ το Mind the Move είναι ένα τρισδιάστατο και τα δύο αναπτύχθηκαν στο Unity για να προσομοιώσουν την κίνηση του αμαξιδίου. Στο Zombie Jumper αυτό που γίνεται είναι ότι το avatar, ο χαρακτήρας, συνεχώς πηγαίνει προς τα μπροστά. Όταν βρει ένα εμπόδιο, χρειάζεται να κάνει ένα άλμα για να το προσπεράσει. Ενώ στο Mind the Move, το avatar συνεχώς πηγαίνει μπροστά και χρειάζεται να πάει είτε αριστερά είτε δεξιά για να συλλέξει τα νομίσματα, τα οποία μπορεί να βρίσκονται μπροστά του ή μπορεί να βρίσκονται στον αέρα, άρα χρειάζεται να κάνει και ένα άλμα. Επομένως, με βάση αυτό, συλλέξαμε τα ηλεκτροκεφαλογραφικά δεδομένα από 37 άτομα, κατά τη διάρκεια, όπως είπαμε, δύο διαφορετικών κατηγοριών, δεδομένου ότι μιλάμε και για δύο paper τα οποία έχουν δημοσιευτεί. Το ένα αφορά την κίνηση αριστερά και κίνηση δεξιά και το ανοιγοκλείσιμο των ματιών, δηλαδή τα άτομα κατά τη διάρκεια της καταγραφής, στην κίνηση αριστερά, έστρεφαν τα μάτια τους αριστερά και σκέφτονταν ότι έκαναν μια αριστερή κίνηση, ότι κουνάνε το αριστερό τους χέρι. Ενώ στην κίνηση δεξιά, ότι κουνάνε το δεξί τους χέρι. Το blinking είναι το ανοιγοκλείσιμο, το έντονο ανοιγοκλείσιμο των ματιών, το οποίο στο εγκεφαλογράφημα αποτυπώνεται με πολύ συγκεκριμένο θόρυβο.
Ενώ στο Zombie Jumper είχαμε είτε να έχουν τα άτομα τα μάτια τους ανοιχτά κατά τη διάρκεια της καταγραφής, είτε να ανοιγοκλίνουν έντονα τα μάτια τους. Η προεπεξεργασία αφορά το φιλτράρισμα και την κατάκνηση σε χρόνο είτε 1 είτε 3 δευτερολέπτων, σε εποχές συγκεκριμένου μεγέθους, και την εξαγωγή χαρακτηριστικών όπως είναι η ενέργεια των ρυθμών εγρήγορσης πλέον, δηλαδή του α, του β και του γ ρυθμού. Εδώ χωρίσαμε επιπλέον το β και το γ ρυθμό, ενώ η ταξινόμηση έγινε με MLP, με Multilayer Perceptron ή με LDA, ανάλογα με το πρόβλημα των 3 κλάσεων ή των 2 κλάσεων. Όλη η μεθοδολογία αναπτύχθηκε στο OpenVibe, σε μια πλατφόρμα η οποία χρησιμοποιεί μπλοκ κώδικα, τα οποία συνδέει μεταξύ τους για την ανάπτυξη της μεθοδολογίας. Ενώ η μετάδοση των σημάτων από το εγκεφαλογράφημα στον υπολογιστή έγινε μέσω του πρωτοκόλλου LSL. Στα αποτελέσματα και της συγκεκριμένης μεθοδολογίας, τα αποτελέσματα μάλλον τα βλέπετε στη διαφάνεια. Αρχικά, βιβλιογραφικά είδαμε ότι αρκετοί ερευνητές έχουν χρησιμοποιήσει έχουν αναπτύξει μάλλον τέτοιου είδους συστήματα BCI, όχι απαραίτητα για να κάνουν τη διάκριση ανάμεσα σε εντολές, νοερές εντολές, αλλά για να μετρήσουν το relaxation, το κατά πόσο είναι χαλαρός το άτομο κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, ή το meditation, κατά πόσο κάνει engagement, πόσο δηλαδή του αρέσει, έχει το συγκεκριμένο παιχνίδι, με διάφορες συσκευές, τη Emotive, του NeuroSky, ενώ τα άτομα τα οποία εμείς χρησιμοποίησαμε ήταν, όπως σας είπα, 37 και 33 σε κάθε μία εργασία, και αυτό που είδαμε, το οποίο έχει και ενδιαφέρον, είναι η επαναληψιμότητα. Στις συγκεκριμένες εργασίες, τα άτομα τα οποία λάμβαναν, οι συμμετέχοντες μάλλον, να το πούμε καλύτερα, έπαιζαν το συγκεκριμένο παιχνίδι αρκετές φορές, παραπάνω από μία φορές. Και αυτό είχε και ένα τελικό impact, ένα τελικό αποτύπωμα στην ακρίβεια του συστήματος. Φαίνεται δηλαδή ότι επιβεβαιώνεται και αυτό που ονομάζεται νευροπλαστικότητα του εγκεφάλου, ότι μαθαίνει ο εγκέφαλος καθώς επαναλαμβάνει μία συγκεκριμένη κίνηση να έχει πιο υψηλά δυναμικά και να επιτυγχάνει καλύτερη απόδοση. Συμπερασματικά, από την συγκεκριμένη μεταδιδακτορική έρευνα, αρχικά είμαι εδώ για να σας μιλήσω για το εγκεφαλογράφημα, ωστόσο νομίζω είναι σημαντικό να πούμε ότι η ανάλυση του εγκεφαλογραφήματος όσον αφορά τις νευρολογικές παθήσεις μας ανοίγει ένα πεδίο και για την ανάλυση άλλων βιωσημάτων και για άλλων εικόνων, πολυδιάστατων δεδομένων, ούτως ώστε να μπορέσουμε να μιλήσουμε για πλήρη διαγνωστικά εργαλεία που υποστηρίζουν τις αποφάσεις των γιατρών με πιο εξατομικευμένες θεραπείες και πιο σωστές, ακριβείς διαγνώσεις. Ενώ στην περίπτωση των συστημάτων BCI, στα συστήματα δηλαδή διεπαφής εγκεφάλου υπολογιστή, βλέπουμε ότι λόγος γίνεται για την ακρίβεια και την αξιοπιστία των συγκεκριμένων διαπαφών, για την ταχύτητα. Είναι επιτακτική ανάγκη να αυξηθεί η ακρίβεια και η ταχύτητα των συγκεκριμένων συστημάτων, των ολοκληρωμένων τέτοιων συστημάτων, ούτως ώστε να επιτελούν το σκοπό των assistive technologies, των τεχνολογιών που υποστηρίζουν τα άτομα με αναπηρία. Όσον αφορά το συγγραφικό έργο της συγκεκριμένης δουλειάς, αφορά 16 άρθρα σε περιοδικά, σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά, έγκριτα, ενώ 12 εργασίες οι οποίες είχαν ανακοινώσει σε συνέδρια και μία βάση δεδομένων. Από τις 16 αυτές εργασίες, οι 12 είναι πειραματικές που αφορούν την ανάπτυξη κάποιας μεθοδολογίας, ενώ οι 4 συστηματικές ανασκοπήσεις. Χάρη στην συντομία χρόνου δεν τις παρουσιάσαμε όλες. Ενώ όλες οι εργασίες έχουν δημοσιευτεί σε περιοδικά υψηλού κύρους,
της τάξης Q1, Q2 και 3, και έχω την εντύπωση ότι μία μόνο είναι σε περιοδικό το οποίο δεν έχει λάβει ακόμα impact factor. Όσον αφορά την απήχηση του ερευνητικού έργου, και εδώ είναι σημαντικό να πούμε και για την απήχηση του έργου γενικότερα, του πεδίου μάλλον γενικότερα της ανάλυσης του εγκεφαλογραφήματος. Τα περισσότερα άρθρα, μάλλον ένα καλό ποσοστό των δημοσιευμένων άρθρων είναι στην κατηγορία Q1, ενώ οι αναφορές βλέπουμε ότι έχουν αυξηθεί από τότε που ξεκίνησε η μεταδιδακτορική έρευνα και μετά, από το 2020 και μετά, κάτι το οποίο υποδεικνύει, όπως είπαμε, και τη δυναμική του πεδίου, τη δυναμική της ανάλυσης του εγκεφαλογραφήματος και το ενδιαφέρον που εμφανίζει η επιστημονική κοινότητα όσον αφορά και τα συστήματα ανάπτυξης διεπαφής εγκεφάλου υπολογιστή, αλλά και τόσο την ανάλυση του εγκεφαλογραφήματος για νευρολογικές παθήσεις. Τέλος, μακάρι η διαφάνεια αυτή να είχε και άλλο χώρο για να βάλω και άλλες εικόνες. Δεν θα μπορούσα να τελειώσω αυτήν την μεταδιδακτορική την παρουσίαση των αποτελεσμάτων της μεταδιδακτορικής έρευνας χωρίς να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλα τα μέλη του Εργαστηρίου Βιοιατρικής Τεχνολογίας και Ψηφιακής Υγείας. Συγκινούμε. Στον επιβλέποντα καθηγητή μου, Μάρκο Τσίπουρα, τον εξαιρετικό, τον σπάνιο αυτό ερευνητή και άνθρωπο, μακάρι μια μέρα να έχω το μισό βιογραφικό και τη μισή ταπεινότητα που έχει ο κ. Τσίπουρας, στον επίσης εξαιρετικό Παντελή Αγγελίδη, διευθυντή του εργαστηρίου, ένας άνθρωπος που πίστεψε σε μένα όταν δεν πίστευα εγώ ίδιο στον εαυτό μου. Αλλά και στους υποψήφιους διδάκτορες, στον Κοσμά Γλαβά, στον Γιώργο Πράπα, στην Φωτεινή Γραμμουσέλη, στη Φωτεινή Δημαράκη, στην Εμιλία Ντέτσκα, στον Παναγιώτη τον Σμυρλή, σε όλους εσάς, χωρίς εσάς δεν θα μπορούσε να έχει γίνει η συγκεκριμένη εργασία, και στους προπτυχιακούς φοιτητές μας, Γαβριέλα Στάνκου, αλλά και στο Πανεπιστήμιο Ανίνων, στην βαθιά συνεργασία και αγάπη που έχουμε με το Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών, συγκεκριμένα με το Εργαστήριο Αλληλεπίδρασης Ανθρώπου Υπολογιστή, με τον Αλέξανδρο Τζάλα και τον Νίκο Γιαννακέα, που με τιμούν τόσα χρόνια με τη συνεργασία και την καθοδήγησή τους, και τον Ανδρέα Μιλτιάδους, last but not least. Χωρίς αυτόν δεν θα μπορούσε να έχει υλοποιηθεί μεγάλο μέρος αυτής της δουλειάς με τα διδάκτορα ερευνητή στο Εργαστήριο Αλληλεπίδρασης Ανθρώπου Υπολογιστή. Όλες οι δημοσιεύσεις που έχουν παραχθεί κατά τη διάρκεια της μεταδιδακτορικής έρευνας σε έγκριτα περιοδικά, αλλά και σε συνέδρια και σε πανελλήνιες συνέδρια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Και για την υπομονή σας. Απορίες. Κάτσε την καταγραφή. Πολύ ωραία. Εντάξει, τους ανέφερα όλους, επομένως τις ευχαριστίες της υπομόνησης. Ακούσατε όλα αυτά τα ενδιαφέροντα με τα οποία ασχολούνται στο εργαστήριο. Κάποιοι τα έχετε βαρεθεί βέβαια να τα ακούτε, τα έχετε ξανακούσει και τα έχετε ξανακούσει. Κάποιοι ίσως τα ακούσετε πρώτη φορά. Υπάρχει κάποια απορία, γιατί βλέπω έχουμε και μεταπτυχιακούς. Είτε και online. Και online, μπράβο. Δεν άκουσα τίποτα. Όχι τίποτα. Εγώ δεν άκουσα εκείνο που ρώτησα. Ναι, απλώς δεν ακούγεται μέχρι εκεί.